Πάμε να στολίσουμε και να στρώσουμε όλα τα κρεβάτια που ανοίξανε στο νέο κατάστημα του Baby Lama στη Θεσσαλονίκη, Εθνικής Αντιστάσεως 74 στην Καλαμαριά. Το συγκεκριμένο σεντόνι θα γίνει το αγαπημένο μου. Δείτε οι μαύρες βούλες πόσο ωραία δείχνουν και πόσο αναβαθμίσανε το κρεβάτι. Έχω πάθει σοκ πραγματικά. Φοβερό σεντόνι, φοβερό σχέδιο. Και εννοείται πως όλα μας τα σεντόνια είναι πιστοποιημένα με ο Ecotex 100. Πάρα πολύ ασφαλή για μωρά και παιδιά. Πάμε τώρα να στολίσουμε και τα καινούργια τούλια που ήρθανε, τα οποία τα έχω λατρέψει, είναι πολύ ανάλαφρα και όμορφα. Έχω πάρει δειγματάκια από όλα τα χρώματα για να δούμε ποιο μας αρέσει πιο πολύ και ποιο να σας προτείνουμε ανάλογα με το κρεβάτι που θα επιλέξετε. Εδώ το βλέπετε και πάνω σε κουκετούλα με σκεπή, έδεσε τέλεια, νομίζω ότι του πάει πάρα πολύ. Και τώρα θα στρώσουμε παρέα τη νέα αγαπημένη μου κουκέτα για μικρά παιδάκια. Οι μανούλες με μικρά παιδάκια είναι εδώ. Ακούνε? Σας έχω την τέλεια κουκέτα Boston. Δείτε πόσο χαμηλή είναι και πόσο εύκολη πρόσβαση έχετε στο πάνω κρεβάτι. Θα τη λατρέψετε όσο και εγώ είμαι σίγουρη. Εδώ βλέπετε και ένα καινούριο μοντέλο που έχει έρθει, το Maxi, που έχει σκεπούλα τύπου housebed, η οποία είναι και αφαιρούμενη, όλο που μας η φωξιά και το τούλι το αναβάθμισε όσο δεν πάει. Άλλαξα μετά τα χρωματάκια, εδώ έβαλα μπλε, πάρα πολύ ωραίο. Και φυσικά το κλασικό σπιτάκι, το αγαπημένο σας babylama.gr.